κάτω, οπότε δεν χρειάζεται να μπορεί να τη γεμίσει μέχρι τέρμα. Dove mi sono volontari? μου. Μου λέει και εμένα η Θοδώρα, λέει από τον Άγιο Πέτρο. Θοδώρα από τον Άγιο Πέτρο. Μα λέει και εγώ ποια Θοδώρα από τον Άγιο Πέτρο. Ανησιός. Είναι της ξαδέλφης μου ο Γιώργος. Πώς είσαι. Τι κάνει ο άλλος ο μαύρος που είναι. Έχω... Τι κάνω, περίμενε. Μη μου φύγουνε.
Ξέρεις, είπαμε. Ναι, ναι. Έλα να σου δέσω αυτή εδώ που έχεις γεμάτη και μετά να βάλεις άλλη. Την Τζέννη την ξέρεις? Την Δεν Τζέννη, την ξέρεις όχι. την Τζέννη? Όχι, δεν την ξέρω. Μην μου πεις ότι είναι η κοπελιά σου. Ναι. Αλήθεια. Ναι. Τι κάνεις, καλά. Περίμενε λίγο. Άρχοντα, δεν μιλάς. Σε πήρε 100 βόλτα. Φέρει, τι να σε γνωρίσω αγόρι μου. Τι, μαύρισα? Τι ασκητής είσαι. Θα να σκητήσει Τώρα πρέπει να σου στείλουμε στο Άγιο Όρος. Το σκέφτομαι. Αλλά από τα ναύορη ασκητής. Το σκέφτομαι σου λέω. Χαίρετε. Να μου λέει. Θέλω να γίνω παπάς όμως. Όχι να παντρευτώ κιόλας, να κάνω και σεχ. Όχι έτσι. Στραβάει η κάμερα εντωμεταξύ. Όχι εμένα. Κάνε ό,τι θέλεις, αλλά μην μου κάνεις. Υπάρχει λόγος. Ναι. Θέλω να κάνεις και μια άλλη δουλειά αυτό τώρα. Να κάνεις μια άλλη δουλειά. Όταν θα Μόνο. πηγαίνουμε προς Όσο τραβήξει, γιατί Ναι. δεν θα κρατήσει και πολύ η μπαταρία. Αλλά τραβήξει, εντάξει. Τρίτη φορά το μάζεμα, έτσι. Έπρεπε να με πάρεις ένα τηλέφωνο να έρθω να σε Πες το. βοηθήσω. Πες το στην κάμερα, πες τρίτη φορά μαζί. Τρίτη φορά. Μία εγώ με έναν Άγγλο και μία ο Κον με τον Αντώνη. Δεν χρειάζεται να... Τι είναι η ταινία, κάτω. Θα κάνουμε και τα δύο αυτά. Αντρέα, Αντρέα λέω, ξέρεις. Μια θέση είναι εκεί πάνω. Κάπου έχει μαχαίρι. Πάνω στη μηχανή, πάνω στη μηχανή. Πού είναι ρε? Ξέρει πού είναι ρε? Εγώ εδώ και έφυγε. Τώρα βάλει και αέρα, ρε γάμο. Ε? Βάλει και αέρα, λέω. Και την κόλλα, πού είναι? Την πήρατε την... Έλα από εδώ μια φορά. Είσαι έτσι και να κρατάμε. Άλλη μια από εδώ. Βάλα τα δόλου. Μάκη. Τελικά θέλουμε πολλές τσάντες. Είμαστε πάνω στον δρόμο, αφήσαμε και μια τσάντα πάνω.